να κάνουμε. Κυρία Κωστομήρη, καλώς ήρθατε. Πώς είστε, είστε καλά, με σηκώνεστε προς Θεού. Δόξα τω Θεώ. Εσείς καλά, καλή σεζόν, με υγεία. Αμήν, Παναγία. Και μεγάλες επιτυχίες σας εύχομαι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας αναλογούν οι μεγάλες επιτυχίες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, υγεία να έχουμε. Και όλα τα φτιάχνουμε. Έτσι. Λοιπόν, τι θα συζητήσουμε σήμερα? Μιας και είναι επίκαιρο το θέμα των μεταμορφώσεων, να μιλήσουμε για μεταμορφώσεις χαμόγελου. Πώς μπορούμε να πάμε από ένα άσχημο χαμόγελο σε ένα πολύ ωραίο χαμόγελο. Εσείς τι λέτε? Πώς μπορούμε να πάμε, με ενδιαφέρει, αυτό είναι το θέμα μου. Ναι. Όλοι έχουν κάτι να μου πούνε για τα δόντια μου, όπως καταλαβαίνεις, Μαργαρίτα. Δεν μπορώ να χαμογελάσω στους άλλους αυτόν τον καιρό. Α, ναι, η Μαργαρίτα φοράει, κοιτάξτε κυρία Κωστομήρη. Και αυτό είναι μια αναμόρφωση. Αναβαθμίζουμε τη μορφή και το σχήμα με λευκά σιδεράκια. Διορθώνουμε δηλαδή την εμφάνιση των δοντιών. Μες στο θέμα είμαι εγώ δηλαδή. Ακριβώς μες στο θέμα. Ακριβώς. Τέλεια. Είναι μια δυνατότητα της οδοντιατρικής, γιατί η οδοντιατρική σήμερα έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Δεν σφραγίζουμε απλώς δόντια, αναμορφώνουμε χαμόγελα, αναμορφώνουμε σχήμα δοντιών. Και κυρίως δεν βγάζουμε δόντια εύκολα. Σε καμία περίπτωση. Αυτό είναι γεγονός. Ούτε φρονιμίτες. Φρονιμίτες σε ορισμένες περιπτώσεις πρέπει ο γιατρός να αξιολογήσει πότε πρέπει να βγουν και πότε δεν πρέπει. Είναι γεγονός ότι οι φρονιμίτες σε πάρα πολλές περιπτώσεις, επειδή δημιουργούν προβλήματα στοματικής υγιεινής, ένα, και δεύτερον σε θέματα ορθοδοντικής, είναι αναγκαίο να βγουν. Λοιπόν, μας έχει φέρει υλικό. Ναι, λέω είναι αλήθεια ότι θεωρούνται άχρηστα δόντια οι φρονιμίτες. Θα σας απαντήσω. Άχρηστο θεωρείται κάτι όταν πραγματικά είναι εκτός λειτουργίας και δημιουργεί πρόβλημα. Σε μια περίπτωση που ένας άνθρωπος έχει χάσει τα πίσω του δόντια και έχει δύο φρονιμίτες, ίσως εκεί θα πρέπει να αξιολογηθεί η κατάσταση αυτών των δοντιών, κατά πόσο μπορεί να χρησιμοποιηθούν και να λειτουργήσουν μέσα στο στόμα με την παρέμβαση ενός ορθοδοντικού, με την παρέμβαση ενός προσθετολόγου. Δηλαδή όλα είναι κάτω από το πρίσμα της σωστής διάγνωσης και του σωστού σχεδιασμού. Συγκεκριμένοι, να δούμε υλικό που μας έχει φέρει και να το συζητάμε. Ας βλέπουμε λοιπόν τις φωτογραφίες. Αυτό το οποίο έχει σημασία, ναι, εδώ ας πούμε η οδοντιατρική σήμερα έχει τη δυνατότητα της αναβάθμισης του χαμόγελου με lifting, έτσι, με τις όψεις ρητίνης. Τέτοια περιστατικά στην οδοντιατρική τελειώνουν μέσα σε 2-2,5 ώρες, ανώδυνα, χωρίς τρόχισμα, χωρίς πόνο, όπου εδώ πραγματικά μιλάμε για μία αναμόρφωση. Και είναι οι νέες δυνατότητες οδοντιατρικής, αυτό θέλω να πω. Βέβαια, για την επάνω γνώση. Τι διάρκεια ζωής έχουν αυτά? Όλες οι οδοντιατρικές πράξεις από το σωστό γιατρό έχουν αυτό που ορίζεται παγκοσμίως 10 με 15 χρόνια, και εκεί είναι η βιωσιμότητα των υλικών η οποία μπορεί να χρήζουν αλλαγής, λόγω και ότι τα υλικά έχουν ένα χρόνο γύρανσης. Μια άλλη περίπτωση είναι με απονευρωμένα μπροστά δόντια, όπου και εδώ πραγματικά η οδοντιατρική έχει την δυνατότητα με τις όψεις ρητίνης να αλλάξει όλη την εμφάνιση των δοντιών και να αναβαθμίσει το χαμόγελο του ανθρώπου. Είναι σημαντικό να μπορούμε να καταλάβουμε ότι εδώ είναι περιπτώσεις οδοντιατρικής, ναι, στραβά. Θέλω να πω ότι η κατεξοχήν ενδεικνυόμενη θεραπεία για τα στραβά δόντια είναι η ορθοδοντική. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν διάφορους ψυχολογικούς υποκειμενικούς παράγοντες. Συνήθως ο ενήλικας αισθάνεται άσχημα να πάει να βάλει σιδεράκια. Κακώς βέβαια. Αλλά σου λέει ότι ξέρετε τι, τώρα εγώ πώς τα χαμογελάω με τα σιδεράκια, ενώ τα λευκά σιδεράκια είναι ωραιότατα. Εγώ δεν έχω πρόβλημα χαμογελάω. Ακριβώς. Λοιπόν, εσείς. Όμως υποκειμενικά κάθε άνθρωπος αισθάνεται διαφορετικά. Εκεί ο γιατρός οφείλει να τιμά και να σέβεται πρώτα απ' όλα τον εαυτό του και αμέσως μετά τον ασθενή του. Και θα πρέπει να τον ενημερώσει σωστά για τις δυνατότητες που έχει. Και σε συνδυασμό πλέον με το αν αντέχει ψυχολογικά ο ασθενής να βάλει σιδεράκια ή όχι να βάλει σιδεράκια, διαφορετικά μπορεί να προχωρήσει σε εναλλακτικές αποκαταστάσεις, όπως είναι προσθετικές αποκαταστάσεις, είτε όψεις ρητίνης πιο άμεσο, είτε να τροχίσει τα δόντια του κάτι πιο έμεσο και με μεγαλύτερο χρόνο. Να ρωτήσω κάτι για τη ρητίνη. Η ρητίνη μαυρίζει από καφέ και τσιγάρο όπως φυσιολογικά τα δόντια μας? Φυσιολογικά τα δόντια μας υφίστανται με την πρόοδο των ετών αλλαγή σε ό,τι αφορά την εμφάνισή τους. Πρώτα απ' όλα σε επίπεδο ουσίας, θεραπείας, εάν δεν βουρτσίζω, δεν χρησιμοποιώ νήμα και κάθε 6 μήνες δεν επισκέπτομαι de facto τον οδοντίατρό μου. Να κάνω καθαρισμό. Ακριβώς εκεί μπορεί να έχω επιπλοκές από απλή ουλίτιδα μέχρι πιο σοβαρά θέματα, μέχρι κινητικότητες των δοντιών. Και το δεύτερο σημαντικό θέμα πια, γιατί όλους μας αφορά ένα πολύ ωραίο χαμόγελο,
χαμόγελο. Όλους μας αφορά μια αναβάθμιση του χαμόγελου, γιατί αισθανόμαστε καλύτερα με ένα ωραίο λευκό χαμόγελο, έτσι δεν είναι? Ψυχολογικά, κανείς αισθάνεται καλά να χαμογελάει. Είναι το γεγονός ότι μας απασχολούν όλους πια τα λευκά δόντια. Σε αυτή την περίπτωση, πάντοτε πρέπει να αφαιρούμε τις χρωστικές που υπάρχουν στον εξαμηνιαίο καθαρισμό από τα δόντια μας και ταυτόχρονα, εάν θέλουμε πιο μόνιμες αποκαταστάσεις, να προχωρήσουμε είτε σε όψεις ρητίνης είτε σε όψεις πορσελάνης. Είναι γεγονός ότι οι όψεις ρητίνης, όταν φτιάχνονται από γιατρό ο οποίος κατέχει την αντιμετώπιση του υλικού σε επίπεδο εφαρμογής και ξέρει να εφαρμόσει σωστά και ξέρει να λιάνει σωστά, το αποτέλεσμα είναι απόλυτα φυσικό και ταυτόχρονα με τον εξαμηνιαίο καθαρισμό αφαιρούνται και όλες οι χρωστικές που ούτως ή άλλως ένα στόμα και προστατεύει και τα δόντια μας με έναν τρόπο, δεν τα προστατεύει? Μα η ρητίνη είναι το ίδιο υλικό που χρησιμοποιούμε, Σοφία μου, στα λευκά σφραγίσματα. Ναι. Έτσι, δηλαδή, ό,τι βάζουμε στο σφράγισμα χρησιμοποιούμε σαν υλικό στην εξωτερική επιφάνεια του δοντιού. Απλώς είναι το ταλέντο του γιατρού να μπορεί να το δημιουργήσει και να αναπλάσει κάθε δόντι. Να το χτίσει. Η λεύκανση είναι κάτι άλλο. Στις showbiz βλέπουμε συνήθως αυτά τα ξασφρισμένα δόντια που κάνουν λίγο αφύσικα, που κάνουν διάφοροι ηθοποιοί, τραγουδιστές. Έχετε δίκιο. Η λογική του κάθε γιατρού στο επίπεδο πώς αντιλαμβάνεται την αισθητική διαφέρει. Αισθητική είναι να μπορώ να αναβαθμίσω χωρίς να αλλάξω τη μορφή και την εμφάνιση του προσώπου. Δηλαδή, ο άλλος να διαρωτάται και να λέει έκανα κάτι, έκανες κάτι, κάτι άλλαξε πάνω σου. Μα τι είναι αυτό που άλλαξε? Αυτό είναι πραγματική αισθητική. Αυτό είναι ένα πραγματικό lifting. Δεν είναι ξαφνικά να πάρω το μαύρο και να το κάνω άσπρο και να φανεί αφύσικο. Αυτό εξαρτάται καμιά φορά για το τι ζητάει ο καθένας μας. Σε επίπεδο χρώματος. Κυρία, να σας ρωτήσω. Κυρία. Δηλαδή η Μαργαρίτα όταν πάει να παίξει με τα άλλα παιδάκια με το ποδηλατάκι της, την κοροϊδεύουν τα άλλα παιδάκια. Ναι. Τα σιδεράκια σε μεγαλύτερη ηλικία είναι το ίδιο γρήγορα αποτελεσματικά όσο και σε μικρή? Η ορθοδοντική θεραπεία σε κάθε περίπτωση είναι μετακίνηση δοντιών, πρώτον. Δεύτερον, σε ό,τι αφορά τα παιδιά σε σχέση με τον ενήλικα, η διαφορά είναι η εξής. Στα παιδιά αναπτύσσονται και το οστούν της επάνω ή της κάτω γνάθου. Εκεί, Σοφία μου, τι μπορεί να κάνει ο ορθοδοντικός, που πραγματικά είναι και η μαγεία της οδοντιατρικής, ότι εάν υπάρχει μια τάση προγναθισμού, να προλάβει ο ορθοδοντικός σε μικρή ηλικία να στοπάρει την ανάπτυξη της γνάθου. Να το είναι παράδειγμα σαν τα ναι. Αυτό, μιλάω για την επάνω γνάθο ή την κάτω γνάθο, για το κόκαλο, για να το πούμε σαφώς. Με τα σιδεράκια αυτό όταν είσαι μικρό. Μισό λεπτό. Στο μικρό το παιδί που είναι σε ανάπτυξη, η ορθοδοντική, εκεί μπορεί να έρθει να σταματήσει να στοπάρει την ανάπτυξη της γνάθου. Στον ενήλικα είναι πλέον ολοκληρωμένο. Εδώ τι γίνεται τώρα? Εκεί τι μπορεί να κάνει? Εκεί αλλάζει μόνο. Εκεί αλλάζει μόνο, δεν θα αλλάξει τη γνάθο το κόκαλο. Εκεί θα αλλάξει τα δόντια. Εάν κάποιος θέλει να παρέμβει να αλλάξει τη γνάθο, δηλαδή να αλλάξει και τα δόντια και το κόκαλο, εκεί πλέον μιλάμε για συνδυασμό ορθοδοντικής με γναθοχειρουργική. Δεν μιλάμε για συντηρητική διαδικασία όπως είναι στο παιδί, που υπάρχει δυνατότητα με τα μηχανήματα, τα εξωστοματικά ή τα ενδοστοματικά, να δώσουμε εμείς σαν γιατροί την κατεύθυνση στη γνάθο. Κάθονται στην καρέκλα και τρέμουν δηλαδή. Όχι, έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει. Εγώ θέλω κλείνοντας να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι δεν φτάνει μόνο να βουρτσίζουμε τα δόντια μας. Θέλει νήμα. Απαραίτητος. Και να μην πω και βουρτσάκι. Βουρτσάκι, νήμα και κάτι άλλο. Να πω και κάτι άλλο. Εγώ τη ζημιά στα δόντια μου που μετακινήθηκαν την έπαθα επειδή δεν έκανα εξάμηνους καθαρισμούς. Άρα εσείς πάθατε αυτό που είπα εγώ. Ναι. Πιο προχωρημένο θεραπευτικό που λέγεται περιοδικά. Το πρόβλημά σου το συζητήσουμε. Όχι, να πηγαίνει ο κόσμος να κάνει και καθαρισμό στα δόντια του. Εκτός από το νήμα και το βουτσάκι που λες εσύ. Αυτό είναι. Προϋπόθεση, Σοφία μου. Αυτό για όλο τον κόσμο, για να γλιτώνει από τους οδοντίατρους, λέω εγώ. Εγώ σε ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε σύντομα.